θες. Άμα θες. Γεια σου. Γεια το κορνέ μου. Ένα σέβεσον κόκκινο όπως πριν. 25 Αυτό. Το ίδιο δεν είναι. Μπας μικρός. Εντάξει, έβριξε, κοιτάτε. Θα πατήσω κάτω. Όσο ήμασταν τρεις μας, κοιμόντουσαν και οι τρεις. Τώρα που ήρθε το αφεντικό εδώ, ναι. Πετάει. Ποιος θέλει πετάευρα? Δίπλα. Έχεις εσύ άλλο πετάευρα? Ναι. Τώρα, όσο είναι. Τα μικρά, πάρα πολύ μικρόλι. Στέλιο, σήκω φέρει με πετάευρα, δεν έχω.